Να δούμε την καινούργια γενιά σκαμηλοπαρδάλης της Flex. Πριν ένα χρόνο φέραμε την Carbon XR. Πραγματικό ανθρακόδημα στη σωλήνα, 2,8 κιλά βάρος και κυρίως απίστευτο ζύγισμα. Το μοτέρ πίσω, το μοτέρ brushless χωρίς κάρβουνα, ντίζα και κεφαλή με πολύ μεγάλη γωνία. Το μηχάνημα αυτό επαναστατικό από μόνο του, τώρα έχει και μια άλλη έκδοση. Έχουμε την ολοκαίνουργια 6X, η οποία είναι με τον ίδιο κινητήρα, ίδιο carbon, ίδιο βάρος, 2,9 κιλά, αλλά καινούριο έκεντρο κεφαλή. Τι θα πει έκεντρο κεφαλή? Έκεντρο κεφαλή θα πει ότι ουσιαστικά έχουμε παλμό την ώρα που λειτουργεί και κάνει τέλειο φινίρισμα. Όταν θα πιέσουμε, ουσιαστικά σταματάει η περιστροφή και δεν κάνει ζημιά. Είναι το μηχάνημα το οποίο θα μας δώσει την καλύτερη επιφάνεια, τα καλύτερα σπατουλαριστά, με το πολύ μικρό βάρος και την αξιοπιστία της Flex. Άρα τώρα έχεις να διαλέξεις: θέλω ταχύτητα, θέλω δύσκολα υλικά όπως σοβάς, ή θέλω σπατουλάριστα και τέλειο φινίρισμα. Και φυσικά αυτά και τα δύο μηχανήματα συνδυάζονται με την προέκταση, η οποία πολύ εύκολα μου δίνει πρόσβαση στο ταβάνι. Εδώ βοηθάει και η μεγάλη γωνία της κεφαλής, άρα πολύ εύκολα θα φτάσω ψηλά. Χαμηλό βάρος, τέλειο ζύγισμα, 3 χρόνια εγγύηση, Flex. Ανακαλύψτε όλα τα προϊόντα της Flex στο κατάστημά μας στις Αχαρνές ή παραγγείλτε εύκολα online στο imakandasis.gr.